για YouTube και σήμερα θα δείξω πώς θα κάνετε μερικά εργαλεία για την πρώτη σας νύχτα. Θα χρειαστείτε ξυλάκια, ναι, ένα, μπορείτε να φτιάξετε εργαλεία είτε από wood με μια ξύλινη αφισίνα, ένα ξύλινο τσεκούρι, φτιάρι, ναι, και είτε ναι, τέλος πάντων από αυτό είναι ένα φτιάρι, ναι, σπαθί, είτε τέλος πάντων από αυτά ή από diamond που είναι τα καλύτερα. Ό,τι μπορείτε να φτιάξετε με wood μπορείτε να το φτιάξετε και με diamond, εκεί κάνουμε ένα τσεκούρι, τα πάντα, ή από χρυσό που είναι το πιο άχρηστο πράγμα στο Minecraft. Το χρυσό είναι το πιο άχρηστο πράγμα, δηλαδή χαλάει πάρα πολύ εύκολα. Έτσι κάνουμε ένα τσεκούρι, είναι σαν να το ζωγραφίζετε σχετικά. Έτσι κάνουμε μια αξίνα, μπορείτε να το κάνετε από diamond ή από wood όπως σας είπα. Από χρυσό δεν θα είναι και τόσο ωραίο, ναι, καθόλου ωραίο. Ένα φτιάρι μπορείτε, το καλύτερο είναι τα diamond από όλα. Να σας πω την αλήθεια, καλύτερα να κάνετε ένα από wood pickaxe παρά από χρυσό. Και έτσι φτιάχνετε ένα σπαθάκι. Λοιπόν, σπαθί. Και τώρα, για να φτιάξετε ένα κρεβάτι, κάνετε το εξής. Βάζετε 3 wood κάτω, δεν έχει σχέση τι χρώμα, μπορεί να είναι και διαφορετικό χρώμα. Και 3 wood πάνω. Ναι, τα wood τα παίρνετε στο... ναι, sorry, όχι. Κάτω wood και πάνω wood. Και παίρνετε ένα κρεβάτι. Το κρεβάτι, αν το βάλετε κάπου και γίνει νύχτα, μπορείτε να κοιμηθείτε. Και το βάλετε εκεί. Πάμε νύχτα. Set 16, 1, 2, 3. Και τώρα θα κοιμηθείτε. Όταν κοιμηθείτε και πεθάνετε, θα γεννηθείτε εκεί που κοιμηθήκατε, στο κρεβάτι. Όμως άμα το σπάσετε, δεν μετράει αυτό. Ναι, επίσης μπορούμε να πάρουμε ένα φούρνο και... μισό λεπτό. Ναι, μα όπως είπα το φούρνο. Ο φούρνος φτιάχνεται κάνοντας με cobblestone γύρω κάτι στρόγγυλο αυτό. Και παίρνετε ένα φούρνο. Και αυτό το φούρνο το πιάνετε και με δεξί κλικ το βάζετε κάπου. Εκεί πούμε. Στο φούρνο όπως είπα μπορείτε να ψήσετε iron, χρυσό και οτιδήποτε. Για να ψήσετε θα χρειαστείτε το coal που πρέπει να σκάψετε για να το βρείτε, και άμα βάλετε αυτό ψήνει. Ή άμα δεν έχετε βρει charcoal ή coal, μπορείτε να βάλετε charcoal βάζοντας κορμούς κάτω και κορμούς πάνω, και αυτό θα κάψει το wood του δέντρου και θα φτιάξει charcoal. Ναι, το charcoal είναι ίδιο με το coal, απλά έχει πιο λίγη δύναμη. Ναι, και το charcoal διαρκεί περισσότερο, κάπως έτσι. Και αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας.